Καλησπέρα, τι μου κάνετε, πώς είστε, πώς θα περνάτε, ο ήλιος λάμπει, μπήκε άνοιξη, ζέστες. Άλλο που εγώ είμαι φούτερ μες στο σπίτι, το σπίτι είναι ακόμη κρύο από τον χειμώνα. Θα μου πείτε τι παίζει εδώ πέρα τώρα, γιατί αυτό, θα σου πω φίλε μου ή φίλοι μου θέτη. Είχαμε ένα πρόβλημα με το υλικό γράφτηκε, υπήρχε και εκεί που πήγα να το μοντάρω συνειδητοποιώ ότι τα μισά αρχεία περάστηκαν κατεστραμμένα. Δεν ξέρω καν που κοιτάω. Λογικά εδώ είναι η κάμερα, οπότε κατά εδώ θα κοιτάω. Αλλά είχαμε λοιπόν πρόβλημα, δεν είχαμε τη δυνατότητα να τα ξαναγράψουμε. Οπότε αναγκαστικά σήμερα, επειδή γενικά λίγο το πρόγραμμα δεν το έχω τηρήσει τις τελευταίες μέρες, ήθελα να μιλήσω γιατί είναι και μια ταινία για την οποία ήθελα να σχολιάσω κάτι, έστω 2-3 λεπτά, γιατί δεν έχω και την πολυτελεία με την άποψη χώρου του κινητού. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για το Get Out. Το Get Out είναι μια ταινία η οποία είχε πάρα πολύ βαρύ marketing, μπορώ να πω, τους τελευταίους 2-3 μήνες. Ήρθε αναπάντεχα. Είναι μια παραγωγή της Blumhouse Productions που έχει κάνει μεγάλες παραγωγές όπως το Insidious και άλλες ταινίες τρόμου. Είναι καθαρά εταιρεία παραγωγής ταινιών τρόμου γενικότερα που πειραματίζεται πάρα πολύ και εγώ την εκτιμώ σαν εταιρεία και έχει κάνει κάποιες λάθος επιλογές. Το Get Out λοιπόν έχει να κάνει με έναν άνδρα μαύρο, τον Chris, ο οποίος ψέματα. Πηγαίνει λίγες μέρες να μείνει μαζί με την κοπέλα του Rose στο σπίτι της, στο πατρικό της σπίτι με τους γονείς της που είναι όλη μια λευκή οικογένεια. Οπότε εκεί πέρα ξεκινάει μια θεωρία συνωμοσίας ότι έχει κάποιες υποψίες μάλλον ο Chris, ότι εκεί πέρα γενικότερα παίζει κάτι με τους λευκούς, τους γονείς της Ροζ και τους μαύρους. Οπότε έτσι βλέπουμε σιγά σιγά ότι η μητέρα της Ροζ προσπαθεί να τον υπνοτίσει, τον Chris. Τα καταφέρνει σε μια στιγμή χωρίς να κάνω, δεν έχει να κάνει spoilers, το είδαμε και στο trailer. Δεν μπορώ να πω παραπάνω βέβαια γιατί θα αποκαλύψω πολλά για την πλοκή. Πάντως γενικά αυτό παίζεται μια θεωρία συνωμοσίας με την οικογένεια της Rose, την ολόλευκη οικογένειά της και το τι τελικά έχουν με τους μαύρους. Γενικότερα η ταινία θίγει τον φιλετικό ρατσισμό πάρα πολύ. Αυτό είναι το κύριο της μέλημα, να μιλήσει για τον φιλετικό ρατσισμό. Και το καταφέρνει ίσως σε πιο υπερβολικό βαθμό από ό,τι θα ήθελα εγώ. Δηλαδή, υπήρξαν ταινίες που μιλήσαν για το φιλετικό ρατσισμό πολύ καλύτερα. Δεν υπήρξε από όσο τουλάχιστον θυμάμαι ταινία του ίδιου των ταινιών τρόμου που να μίλησε γι' αυτό. Που να το έθιξε τουλάχιστον καθ' όλη τη διάρκεια της κύριας ιστορίας του. Καλή ταινία. Απλά δεν πιστεύω ότι άξιζε όλος αυτός ο χαμός και το 99%. Για μένα το 99% είναι υπερβολικό. Πιστεύω ότι απλά στην εποχή που ζούμε όλοι είναι τόσο μανιακοί με το να βρουν μια καλή ταινία τρόμου. Γιατί πλέον βγαίνουν 2-3 καλές ταινίες τρόμου το χρόνο. Αλλά είναι όλοι τόσο απελπισμένοι που μάλλον πλέον έχουν θέσει πάρα πολύ χαμηλά τον πύχη. Αλλά πιστεύω ότι δεν το αξίζει το 99%. Πιστεύω κάνω ζημιές μόνος μου. Πιστεύω ότι το άξιζε κάπου 85 με 90. Τέλος πάντων, πιστεύω ότι έχει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον premise και δεν χάνει τόσο στην εκτέλεση του. Ναι, μεν λίγο στην αρχή το πάει αργά, αλλά λέει αυτό που έχει να πει κατευθείαν, δεν σπαταλάει χρόνο σε άσκοπες σκηνές που δεν χρησιμεύουν στην πλοκή, πέρα από 2-3 ας πούμε. Αλλά δεν ξέρω καν που πάει η κάμερα, που πόρτα, σπίτι. Αλλά υπάρχει κάτι, δηλαδή πιστεύω ότι κάποιες επιλογές στο σενάριο είναι αυτές που δεν με γέμισαν. Ήθελα, όχι κάτι παραπάνω, δηλαδή μου έδωσε ακριβώς όση δόση χρειαζόμουν η ταινία από όλα τα στοιχεία της. Απλά πιστεύω ότι ήθελε να προσεγγίσει κάποια πράγματα κάπως διαφορετικά. Για μένα, προφανώς. Έφτασε και όλες 5 λεπτά, Παναγία μου. Βλέπω γιατί δεν έχω και πολύ χώρο και μην το κάνω και 10 λεπτά το βίντεο.
Πάντως αυτό γενικά έχει μια πάρα πολύ καλή ερμηνεία επίσης από τον πρωταγωνιστή, τον Daniel Kaluuya, τον οποίον είχαμε δει και σε ένα επεισόδιο του Black Mirror. Πιστεύω ότι είναι ένας εκπληκτικός ηθοποιός, υποτιμημένος ηθοποιός, αν και το ταλέντο του είναι για τέτοιες ταινίες, δηλαδή για περίεργες λίγο, δηλαδή τον είδαμε και στο Black Mirror, που αν έχετε δει το Black Mirror καταλαβαίνετε ότι μιλάω για μια πολύ περίεργη σειρά, γενικότερα κάτι σαν τη ζώνη του Λυκόφωτος, και είναι για μια τέτοια φάση ο Ντάνιελ Καλούα, και αυτός ο ρόλος του τέριαζε. Πιστεύω ότι δεν ξέρω πόσοι άλλοι θα μπορούσαν να το προσεγγίσουν έτσι και να παίξουν σε μια ταινία που παίζει με τα είδη, γιατί η ταινία παίζει πάρα πολύ με τα είδη, με το κωμικό, λίγο με το κωμικό. Πολλοί του λένε ότι έχει πολλά κωμικά στοιχεία, εγώ δεν τα βρήκα. Με το μυστήριο και με τις ταινίες τρόμου. Σκηνοθετικά, τέλος, πιστεύω ότι η ταινία ήθελε πολλή δουλειά ακόμη. Πιστεύω ότι ναι, μεν είναι μια καλή σκηνοθετική προσέγγιση, αλλά καλή, απλά καλή, γιατί υπάρχουν κάποιες σκηνές που απαιτούσαν καλή σκηνοθεσία και πολύ καλό μοντάζ. Δυστυχώς όμως δεν το είχε. Δεν είχε πολύ καλή σκηνοθεσία και πολύ καλό μοντάζ, είχε καλή σκηνοθεσία και καλό μοντάζ. Δυστυχώς. Θα μπορούσε, δηλαδή πιστεύω το τρέιλερ προσέγγισε μονταζιακά καλύτερα το πνεύμα της ταινίας από ότι το μοντάζ το ίδιο μέσα στην ίδια τη ταινία. Παρ' όλα αυτά είναι μια καλή επιλογή, δεν θα βαρεθείς, και γι' αυτό θα βάλω στον Get Out 4 αστεράκια, γιατί ήθελε κάτι λίγο ακόμα, κάτι που δεν με γέμισε εντελώς. Δηλαδή πιστεύω και σένα και μετά το τέλος που έχει πολύ suspense θα σου αφήσει ένα κενό. Αυτή ήταν η κριτική μου για τον Get Out, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε subscribe για κάθε βίντεο που ελπίζω θα ανεβαίνει κάθε Τρίτη και Πέμπτη, δεν πάει κάτι άλλο στραβά. Διαβάστε ολόκληρη την κριτική στο reviewer.eu, στα σχόλια παρακάτω. Δεν έχω και το lightsaber μαζί μου, ελπίζω να μπορέσω να βάλω τελική οθόνη δίπλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο, απολαύστε την άνοιξη και να πάτε να δείτε το Get Out. Πιστεύω ότι αξίζει, απλά αυτό που είπα, ότι πιστεύω ότι θα σας αφήσει με κάτι που δεν θα σας έχει γεμίσει εντελώς. Δεν ξέρω αν κοιτάγα καν στην κάμερα όλη την ώρα. Ευχαριστώ πολύ και σας φιλώ.